Υπέροχα μου πλάσματα, καλησπέρα σας. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο. Να είστε πάντα καλά. Είμαι απέραντα ευγνώμων για κάθε καινούργια εγγραφή, για κάθε σχόλιο, για κάθε like. Αν σας αρέσει το βίντεο να θυμάστε να πατάτε like. Αν έχετε κάνει εγγραφή στο κανάλι μου, σας ευχαριστώ πάρα πολύ, σας καλωσορίζω και αν το επιθυμείτε μπορείτε να πατήσετε το καμπανάκι ούτως ώστε να σας έρχεται ειδοποίηση κάθε φορά που ανεβάζω ένα καινούριο βίντεο. Στέλνω θερμούς χαιρετισμούς στους φίλους σε ολόκληρο τον κόσμο και στην πολύ αγαπημένη μας Κύπρο. Θέλω να θυμάστε πως τα ανοίγματα που κάνουμε εδώ είναι γενικά ανοίγματα, να μην τα παίρνετε επί προσωπικού, κρατάτε μόνο ό,τι σας ταιριάζει και ό,τι σας αρέσει και για τα υπόλοιπα αδιαφορείτε και αν κάποιος από εσάς θέλει να δούμε το δικό του το θέμα, αυτό γίνεται μόνο με προσωπικό άνοιγμα και όποιος το επιθυμεί, τα στοιχεία επικοινωνίας μου υπάρχουν στην περιγραφή. Η περιγραφή είναι κάτω από τους χρόνους. Πατάτε στο κινητό σας τον τίτλο του βίντεο και από κάτω σας ανοίγει τους χρόνους. Και αμέσως από κάτω είναι τα στοιχεία επικοινωνίας μου. Αυτά με πολύ πολύ αγάπη από μένα για σας και πάμε να δούμε το θέμα μας. Μου γράφετε και μου ξαναγράφετε σαν προσωπικό. Πάμε λοιπόν σήμερα να κάνουμε αυτό το θέμα. Το έχω ξανακάνει αρκετά παλιότερα. Ένα άνοιγμα σαν προσωπικό. Ένα άνοιγμα για σένα σαν προσωπικό. Εντάξει, επιλέγετε. Πορτοκαλί ασβεστίτη, πράσινο φθορίτη, αμέθιστο. Και πάμε να ξεκινήσουμε. Εδώ, αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το πρώτο μας άνοιγμα, για να δούμε τι θα δούμε εδώ. Εύχομαι και ελπίζω να είστε όλες και όλοι καλά. Πάνω από όλο αυτό, να έχετε υγεία. Και όλα τα υπόλοιπα θα τα βρούμε. Wow. Ξεκινάμε υπέροχα. Ταιριάζει εδώ το wow. Βασιλιάς κούπα. Λοιπόν, αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας είναι με το ζώδιο του Σκορπιού. Απλή αναφορά κάνω, γιατί εξυπακούεται ότι δεν είναι δυνατόν όλοι όσοι παρακολουθείτε αυτό το βίντεο να ανήκετε στο ζώδιο του Σκορπιού. Θα πάμε στα χαρακτηριστικά και στο λόγο πιθανότατα που παρακολουθείτε αυτό το άνοιγμα. Θεωρώ λοιπόν ότι σας απασχολεί κάποιο αισθηματικό ζήτημα. Έχουμε το βασιλιά της αγάπης, της αληθινής αγάπης, της θεραπευτικής αγάπης, υπέροχες ενέργειες, ήρεμες ενέργειες. Αυτό που τόσο πολύ λείπει από τη ζωή μας. Η ηρεμία, η γαλήνη, τι να πω, ασχολίαστο παρακάτω, δεν έχω να πω κάτι άλλο, πιστεύω ότι συμφωνείτε μαζί μου πόσο πολύ μας λείπει η ηρεμία και η γαλήνη. Και από εκεί και πέρα έτσι είναι ένας άνθρωπος πολύ τρυφερός, ρομαντικός, ευαίσθητος, ξέρει πάρα πολύ καλά να χειρίζεται, όχι με την αρνητική έννοια, το συναίσθημά του, δηλαδή πότε να το εκφράζει, πότε να το μαζεύει, όλο αυτό είναι έτσι πολύ, έρχεται από την ωριμότητα, γιατί έχουμε βασιλιά. Θεωρώ λοιπόν, όπως σας είπα, ότι παρακολουθείτε αυτό το άνοιγμα γιατί σας απασχολεί κάποιο αισθηματικό ζήτημα. Για να δούμε παρακάτω και αγαπάτε κιόλας, έτσι, αγαπάτε πολύ. Βασίλισσα Πεντάκτηνο, να το και το ζευγαράκι μας. Λοιπόν, πολύ ωραία. Εδώ έχουμε το ζώδιο του εγώ καιρό, από εκεί και πέρα όμως έχουμε έναν άνθρωπο, γιατί δεν έχουν φύλο οι φιγούρες, είναι βοηθητικές. Έχουμε λοιπόν έναν άνθρωπο ο οποίος είναι πολύ σταθερός. Είναι στήριγμα για τους ανθρώπους του. Θέλει όλα τα προβλήματα να τα λύνει με ρεαλιστικό τρόπο.
έτσι, δεν πετάει καθόλου στα σύννεφα, είναι απόλυτα προσγειωμένος αυτός ο άνθρωπος και δεν λέει πολλά λόγια. Ό,τι θέλει να πει θα το πει μέσα από τις πράξεις του. Και βέβαια είναι μια πάρα πολύ θετική κάρτα αναφορικά με τα οικονομικά εδώ, οικονομικά, περιουσιακά, μια επιχείρηση, ένα σχέδιο, κάτι μπορεί να έχετε ξεκινήσει και να θέλετε να δείτε την εξέλιξη. Η κάρτα είναι πάρα πολύ θετική, να ξέρετε, για τα οικονομικά. Μάλιστα, και εδώ έχουμε το 5 πεντάκτηνο. Εδώ λοιπόν έχω κάποιες ενδείξεις, αφενός ότι μπορεί να είστε υπερβολικά αγχωμένες ή αγχωμένοι, στρεσαρισμένοι μπορώ να πω έτσι, ακόμα περισσότερο δηλαδή, με μεγαλύτερη ένταση αναφορικά με την ένταση. Με το στρες, ήθελα να πω, με συγχωρείτε. Λοιπόν, αν υπάρχει αντικειμενικός λόγος να είστε τόσο πολύ στρεσαρισμένοι, να αναζητήσετε βοήθεια, αυτή είναι η συμβουλή της κάρτας, στους ανθρώπους που έχετε κοντά σας. Και από την άλλη, αν δεν υπάρχει αντικειμενικός λόγος, ίσως πρέπει λίγο, όχι ίσως πρέπει και λίγο, πολύ, να βοηθήσετε εσείς τον εαυτό σας, να βρείτε μία διέξοδο, να βρείτε μία λύση, κάτι να κάνετε, ούτως ώστε να μετριάσετε αυτό το στρες, γιατί το στρες βέβαια δεν έχει καθόλου θετικά αποτελέσματα ούτε για την ψυχή ούτε για το σώμα μας. Τώρα θα μπορούσα να πω συνολικά εδώ ότι σας απασχολεί ένα αισθηματικό θέμα, το οποίο μπορεί να είναι μία σχέση μη κοινωνικά αποδεκτή. Αυτό λοιπόν τι σημαίνει? Ότι μπορεί να είναι μία παράλληλη σχέση. Ότι μπορεί να είναι μία σχέση, ας πούμε, με μεγάλη διαφορά ηλικίας. Με διαφορά, δεν ξέρω, θρησκείας. Οτιδήποτε, εν πάση περιπτώσει, έτσι. Οκ. Και πάμε να δούμε τι εξελίξεις λοιπόν θα υπάρξουν σε όσες και σε όσους από εσάς έτσι αντιστοιχεί αυτό το άνοιγμα. Λοιπόν, εδώ έχουμε τη δύναμη, έχουμε το ζώδιο του Λέοντα εδώ. Δύναμη, μεγάλη αρκάνα. Φυσικά είναι μια κάρτα η οποία μπορεί να δηλώνει και το ερωτικό πάθος, γιατί σε όλες τις ταρό, εκτός από αυτή εδώ, μάλλον να πω σε όσες ταρό είχα και έχω ακόμα φυσικά, εκτός από τις καινούριες που έχω πάρει, απεικονίζεται πάντοτε με μια γυναίκα και ένα λιοντάρι. Το λιοντάρι λοιπόν σαν άγριο ζώο έχει και αυτά τα ένστικτα και παραπέμπει και εκεί. Μία ακόμα ερμηνεία της κάρτας έτσι αρκετά σημαντική μπορεί να αναφέρεται στη συμφιλίωση, ότι θέλετε να συμφιλιωθείτε, θα δούμε αν αυτό θα εξελιχθεί έτσι όπως το θέλετε ή όχι. Και βέβαια η πιο δυνατή ερμηνεία της κάρτας είναι η υπομονή και η αναμονή, η δύναμη της υπομονής και της αναμονής, καθώς επίσης και η δύναμη, η τεράστια δύναμη που έχουμε, ακόμα και όταν δεν το συνειδητοποιούμε, ότι μπορούμε να ελέγξουμε τα πάθη μας, τις αδυναμίες μας, τους φόβους μας και να κυριαρχήσουμε εμείς σε αυτά και όχι αυτά σε εμάς. Ακόλουθο σκούπα. Για να δούμε. Εδώ μου φαίνεται ότι κάτι πάει να κινηθεί, παιδιά. Κάτι πάει να κινηθεί. Υπάρχει συναίσθημα, αλλά βέβαια αυτός ο ακόλουθος θέλει και πάρα πολύ υπομονή, γιατί είναι μικρούλης, παιδιά. Είναι μικρούλης, δηλαδή έχει ταυτιστεί η κάρτα με τον εφηβικό έρωτα, οπότε εκεί γίνεται ένας πανικός, έτσι, στην εφηβεία. Νομίζω ότι το έχετε περάσει και το ξέρετε, και και έχει κυκλοθυμικές τάσεις, δηλαδή τη μία μπορεί να φαίνεται πάρα πολύ ερωτευμένος, την άλλη να φαίνεται ή ερωτευμένη για τους κυρίους της παρέας, την άλλη στιγμή έτσι να πέφτει ψυχολογικά, οπότε θέλει υπομονή. Βέβαια αν πρόκειται για
μία σχέση η οποία έτσι κι αλλιώς έχει αντικειμενικές δυσκολίες, νομίζω ότι είναι κάτι που το γνωρίζετε καλά και πιθανότατα να κάνετε και πάρα πολύ υπομονή έτσι κι αλλιώς. Για να συμπληρώσουμε εδώ καρτούλες, να δούμε τι άλλες πληροφορίες θα μας δώσουν. Γιατί, κοίταξε τώρα έχει κολλήσει, εντάξει τα κατάφερα. Λοιπόν, εκτός από αυτά τα βασικά που είπαμε, να δούμε αν θα υπάρξει μία περαιτέρω εξήγηση. Μάλιστα, ανάποδα τις είχα βάλει. Και εδώ έχουμε μία κάρτα η οποία, αν θέλετε, έρχεται για άλλη μία φορά να επιβεβαιώσει ότι υπάρχουν θέματα σε αυτή τη σχέση, παιδιά. Είτε τρίτο πρόσωπο, είτε είστε εσείς, είτε είναι η άλλη πλευρά, είτε σχέση εξ αποστάσεως, είτε ένας άνθρωπος που δεν είναι συντονισμένος απόλυτα με εσάς αναφορικά με τα θέλω σας, δηλαδή έχετε διαφορετικά θέλω. Μπορεί να είναι ένας άνθρωπος που δεν θέλει να κάνει μια μόνιμη σταθερή σχέση, έτσι. Και αυτά υπάρχουν. Παρ' όλα αυτά βέβαια εσείς δεν χάνετε το θάρρος σας, την ελπίδα σας, το παλεύετε ακόμα, δίνετε τον καλύτερό σας σε αυτό και ελπίζετε ότι θα έχετε ένα θετικό αποτέλεσμα. Θα δούμε εδώ. Wow! Πάλι! Τι ωραία, κοιτάξτε τι ωραία κάρτα εδώ. Είναι ο υπότης κούπα. Από τις γοργόνες μας, μάλιστα. Έχουμε και το ζώδιο εδώ των Ιχθύων. Τώρα, φαίνεται μέχρι στιγμής ότι παρόλα τα εμπόδια που έχουμε δει και έχουμε δει κάμποσα, μια θετική εξέλιξη θα υπάρξει. Για να ανοίξουμε άλλη μια καρτούλα, να δούμε αν όντως θα υπάρξει αυτή η θετική εξέλιξη στα αισθηματικά σας, σε αυτό το θέμα που σας απασχολεί. Και ναι ρε παιδιά, θα υπάρξει. Έχουμε εδώ και το ζώδιο του Λέοντα δεύτερη φορά, γιατί το έχουμε και με μεγάλη αρκάνα και με μικρή αρκάνα, αν αυτό κάτι σημαίνει για κάποιους από εσάς. Τώρα να πούμε για αυτό το βασιλιά εδώ, ότι είναι ένας άνθρωπος πάρα πολύ ενεργητικός, έτσι με πάθος για τα πάντα, ό,τι και αν κάνει στη ζωή του θέλει να νιώθει πάθος, για τη δουλειά του, για τα πάντα όλα. Είναι και όριμος, δεν βιάζεται, δεν έχει αυτό τον παρορμητισμό που έχουν έτσι και αλλιώς τα μπαστούνια, γιατί εδώ πια έτσι ξέρει και τι θέλει, ξέρει και που πάει, έχει και την υπομονή να περιμένει και να αφήνει τις καταστάσεις να εξελίσσονται. Θέλω να σας πω κάποια χαρακτηριστικά του για να δείτε αν ταιριάζει στον άνθρωπο που έχετε βάλει στο μυαλό σας. Ή μπορεί να ταιριάζει σε εσάς, εν πάση περιπτώσει, αυτά τα χαρακτηριστικά. Δηλαδή, είναι ένας άνθρωπος που θέλει να έχει το χώρο του και το χρόνο του. Δεν φυλακίζεται ποτέ μέσα σε μία σχέση. Αν νιώσει ότι πνίγεται, θα φύγει από τη σχέση, γιατί τα μπαστούνια είναι κάρτες που δηλώνουν και την ανεξαρτησία και την αυτονομία. Δεν σημαίνει κατά ανάγκη είναι αυτό κάτι αρνητικό, έτσι. Απλώς είναι ένας άνθρωπος που ξέρει πάρα πολύ καλά ποιος είναι και δεν θέλει να χάσει τον εαυτό του μέσα σε μία σχέση. Θέλει να διατηρήσει τα χόμπι του, τις όποιες, εν πάση περιπτώσει, έτσι, συνθήκες ζωής έχει διαμορφώσει μέχρι τη γνωριμία σας και από εκεί και πέρα, έτσι, θα κάνετε και οι δύο, θα βρείτε χρόνο να είστε μαζί, αλλά από εκεί και πέρα σας είπα, θέλει το χώρο του και το χρόνο του για να κάνει και τα δικά του πράγματα. Πάντως, σύμφωνα με το άνοιγμά μας, υπάρχει συναίσθημα, υπάρχει πάθος, άρα θεωρώ ότι έχετε να περιμένετε πολύ θετικές εξελίξεις και φυσικά σε όσες και σε όσους το επιθυμείτε, εγώ το εύχομαι ολόψυχα.
Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το δεύτερο μας άνοιγμα, εύχομαι και ελπίζω να είστε όλες και όλοι καλά. Και πάμε να δούμε εδώ τι θα είναι αυτό το προσωπικό άνοιγμα για σένα. Τέσσερα κούπα. Ίσως κάποιοι από εσάς να είστε σε μία φάση ζωής που νιώθετε ότι τίποτα δεν σας ευχαριστεί, ότι όλα μπορεί να σας φταίνε. Αδιαφορείτε, πολύ πιθανό να αδιαφορείτε για αυτά που υπάρχουν γύρω σας. Η κάρτα εδώ, παρόλο που είναι δική σας κάρτα, έτσι κάρτα βάσης είναι, ούτως ή άλλως σήμερα όλο το άνοιγμα είναι προς εσάς, σας λέει ότι για προσέξτε λίγο μήπως τυχόν παρουσιαστεί μια σημαντική ευκαιρία και εσείς δεν τη δείτε. Γιατί ξέρετε, οι ευκαιρίες είναι στιγμές, στις στιγμές. Δεν είναι οκ, εντάξει, μπορεί να το σκεφτώ και αυτό, μπορεί να το δω και αυτό. Όχι. Θα πρέπει έτσι λίγο να κινητοποιηθείτε. Αν όντως νιώθετε έτσι, να το πάρετε λίγο αλλιώς, γιατί πραγματικά μπορεί να σας χτυπήσει την πόρτα μία καταπληκτική ευκαιρία, που μπορεί να είναι οτιδήποτε, επαγγελματικά, προσωπικά, οτιδήποτε, και εσείς να νομίζετε ότι η πόρτα χτυπάει από τον αέρα, παραδείγματος χάρη. Λοιπόν, Βασιλιάς Πεντάκτηνο, πάρα πολύ ωραία. Έχει αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του Ταύρου. Ένας άνθρωπος πολύ εργατικός, πολύ σταθερός βέβαια, γιατί έχουμε ενέργειες και ποιότητες της γης, και πολύ πεισματάρης επίσης. Του αρέσει πάρα πολύ να απολαμβάνει τη ζωή, η καλοπέραση του αρέσει, τα ακριβά αυτοκίνητα του αρέσουν, το να βγει έξω κλπ. Όλα αυτά του αρέσουν πάρα πολύ. Ή τις αρέσουν, έτσι έχουμε πει, δεν έχουν, τα ταρό δεν έχουν φύλλο. Και βέβαια ως οικονομική κατάσταση, έτσι πάντοτε δηλώνει μια πάρα πολύ καλή κατάσταση. Γιατί μπορεί να εργάζεται, ας πούμε, έτσι, να ασχολείται με τα οικονομικά ή με τα έτσι, όλα αυτά. Με τα περιουσιακά, εν πάση περιπτώσει, όλα αυτά είναι στο πεδίο του. Μπορεί να έχει ένα μεσητικό γραφείο π.χ. 5 πεντάκτηνο. Τι γίνεται ρε παιδιά σήμερα με το 5 πεντάκτηνο? Δεύτερο άνοιγμα, δεύτερη φορά που το ανοίγω, στην ίδια θέση ακριβώς εντωμεταξύ. Οκ, τι συμπατικό μήνυμα είναι αυτό. Αν αναφέρετε στο ότι έχετε υπερβολικό στρες, δεν μπορεί να σας βοηθήσει κανείς άλλος εκτός από τον εαυτό σας. Δηλαδή, αν υπάρχει αντικειμενικός λόγος, να είστε στρεσαρισμένοι, θα πρέπει να αναζητήσετε βοήθεια. Αυτό σας λέει η κάρτα. Αυτό συμβουλεύει και ότι θα τη λάβετε τη βοήθεια. Αν δεν υπάρχει αντικειμενικός λόγος και είναι έτσι, νιώθετε έτσι αυτό το διάστημα, τότε θα πρέπει να βρείτε εσείς τον τρόπο να ισορροπήσετε κάπως, γιατί το στρες δεν είναι ποτέ θετικό, έτσι. Ο οργανισμός μας παράγει αρνητικές ορμόνες και όλο αυτό φυσικά έχει επιπτώσεις και στην υγεία μας. Τώρα, για να δούμε το δικό σας το θέμα ποιο να είναι άραγε εδώ, γιατί εσείς με έχετε μπερδέψει, μπορώ να πω. Δεν έχω ξεκάθαρο θέμα, για να πω την αλήθεια, έτσι. Τώρα, ένα σενάριο που μπορώ να κάνω, γιατί είναι και μια κάρτα που δείχνει την απάθεια ενός ανθρώπου απέναντι στο συναίσθημα που μπορεί να του προσφέρουμε. Άρα εδώ μπορεί να σας απασχολεί ένα αισθηματικό θέμα, δηλαδή να αγαπάτε κάποιον άνθρωπο ο οποίος είναι αδιάφορος προς το συναίσθημά σας, εσείς να παραμένετε πεισματικά εκεί. Και ένα δεύτερο σενάριο που μπορώ να κάνω είναι αναφορικά με οικονομικά, ας πούμε, ότι κάτι μπορεί να έχετε με κληρονομικά, με τέτοιες ιστορίες,
Είμαι περιουσιακά, είμαι οικονομικά και κάπου υπάρχουν κάποιες δυσκολίες και είστε κάπως στρεσαρισμένες ή στρεσαρισμένοι. Πάμε να δούμε πώς θα εξελιχθεί είτε στη μία είτε στην άλλη περίπτωση. Μάλιστα, ο διάβολος, αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας είναι με το ζώδιο του εγώ καιρό. Τώρα δείχνει τον εγκλωβισμό σε μια πολύ δύσκολη κατάσταση. Σε μια κατάσταση που νιώθετε ίσως ότι δεν μπορείτε να ξεφύγετε από εκεί, ότι είστε δεμένες χειροπόδαρα και ασφικτιάτε, δεν με τίποτα. Τώρα το θέμα είναι ότι μπορεί επίσης να αναφέρεται η κάρτα σε μία πρόκληση που πιθανόν να αντιμετωπίζετε και ότι πρέπει να δώσετε μία μάχη. Να ξέρετε ότι έχετε πάρα πολύ μεγάλη δύναμη μέσα σας και όλα μπορείτε να τα φτιάξετε με τον καλύτερο τρόπο, αρκεί να πιστέψετε εσείς σε εσάς. Και να μην υπερβάλλετε σε τίποτα, γιατί είναι μια κάρτα που δηλώνει την υπερβολή, γι' αυτόν ακριβώς το λόγο συνδέεται και με τους εθισμούς κάθε είδους, γιατί οι εθισμοί δεν είναι μόνο στις ουσίες, μπορεί να είναι στο φαγητό, μπορεί να είναι στην εργασία, μπορεί να είναι οπουδήποτε, υπάρχουν πάρα πολλοί εθισμοί, οπότε δείχνει την υπερβολή στα πάντα και βεβαίως είναι μια κάρτα που δημιουργεί πολύ αρνητικό συναίσθημα. Δημιουργεί θυμό, γιατί είναι πολύ λογικό να είμαστε θυμωμένοι όταν δεν εξελίσσεται κάτι έτσι όπως το θέλουμε, όταν νιώθουμε ότι είμαστε εγκλωβισμένοι, είναι πάρα πολύ λογικό να υπάρχει θυμός, θλίψη, όλα αυτά. Μάλιστα, πολύ μεγάλη αρκάνα ρε παιδιά έχετε, ο κρεμασμένος. Ζόρια μεγάλα βλέπω για εσάς, μεγάλα ζόρια. Ο κρεμασμένος αναφέρεται στην εποχή μας, στο φθινόπωρο. Εντάξει, διανύουμε τον τελευταίο μήνα του φθινοπόρου. Και δηλώνει ότι όταν θέλουμε στη ζωή μας να πετύχουμε κάτι, να κάνουμε κάτι διαφορετικό, να δούμε μία αλλαγή, θα πρέπει να αλλάξουμε εμείς πρώτα. Και συνήθως η αλλαγή ξεκινάει από τον τρόπο που σκεφτόμαστε και που βλέπουμε, αντιλαμβανόμαστε τον κόσμο γύρω μας και φυσικά και τον εαυτό μας. Δεν μπορούμε ποτέ να κάνουμε ένα βήμα μπροστά ή μια αλλαγή στη ζωή μας και να κουβαλάμε μαζί όλα του παρελθόντος. Κάτι πρέπει να μείνει πίσω και εκεί μπορεί να έχετε μια σύγκρουση εσωτερική. Πάρτε το χρόνο σας και πάρτε τη σωστή απόφαση για εσάς. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Και 5 μπαστούνι και ανταγωνισμός. Παιδιά, πραγματικά εσείς έχετε ένα πάρα πολύ ζώρικο άνοιγμα σήμερα. Δηλαδή, με την έννοια των ψυχολογικών φορτίων. Αυτό, δηλαδή, έχετε βάρη μέσα σας. Συναισθηματικά βάρη, ίσως όχι μόνο, αλλά σίγουρα έχετε πράγματα που σας βαραίνουν, νιώθετε ανταγωνιστικά, θέλετε να ξεχωρίσετε. Τώρα, αν αυτό αφορά τα επαγγελματικά σας, να ξέρετε ότι η συμβουλή της κάρτας εδώ είναι θα δώσεις τον καλύτερό σου εαυτό. Θα βασιστείς στις γνώσεις, στις δεξιότητες, στην εμπειρία σου, σε ό,τι εν πάση περιπτώσει διαθέτει ο καθένας σας και με αυτόν τον τρόπο θα διεκδικήσετε όποια θέση είναι να θέλετε εν πάση περιπτώσει να διεκδικήσετε. Έντιμα δηλαδή, αυτή είναι η συμβουλή της κάρτας. Λοιπόν, για να δούμε. Επιτέλους ρε παιδιά, επιτέλους, είχα αρχίσει και ανησυχούσα. Δεν μου αρέσει να κάνω αρνητικά ανοίγματα, νομίζω αυτό είναι πολύ λογικό. Και χαίρομαι πάρα πολύ που εμφανίστηκε εδώ η Αυτοκράτηρα από την Ταρό με τις μαγισσούλες, γιατί σίγουρα εδώ φαίνεται ότι θα υπάρξουν εξαιρετικές εξελίξεις σε όποιο θέμα και αν σας απασχολεί. Είτε είναι εργασιακό, έτσι μπαίνετε σε μία περίοδο πολύ έντονης δημιουργικότητας,
Μπορεί μια γυναίκα επίσης να σας στηρίξει πάρα πολύ στον εργασιακό σας χώρο. Ό,τι και αν είναι αισθηματικό, δείχνει μια περίοδο ζωής που το συναίσθημα πάει μπροστά και πίσω η λογική. Είναι μια κάρτα που συνδέεται πάρα πολύ με τις αισθήσεις, με τη δημιουργικότητα βέβαια και με τη δημιουργία. Εγκυμοσύνη μπορεί να δηλώνει, γέννηση παιδιού, γάμο, όλα μέσα. Μια καταπληκτική κάρτα, έτσι. Ανεβήκαμε πολύ τώρα ενεργειακά και χαίρομαι που φύγαμε και πάλι και μάλιστα με μεγάλη αρκάνα και αυτό έχει πολύ μεγάλη σημασία. Έλα ρε παιδιά, πάνω στην αυτοκράτηρα, μετά την αυτοκράτηρα ανοίγουμε πάλι τον εγκλωβισμό εδώ. Πώς είναι αυτή η καημένη η κοπελίτσα. Πολύ, δηλαδή είναι κάρτες που συνδέονται ο διάβολος με το 8 σπαθί και δείχνει αυτό ρε παιδιά, τον εγκλωβισμό. Να θυμάστε ότι εδώ είναι ένα οχτάρι και τα οχτάρια συνδέονται με τη δύναμη της μεγάλης αρκάνας. Δηλαδή είναι σαν να σας λέει η κάρτα ότι αν πραγματικά το πιστέψεις, αυτά που σας έλεγα πριν και για το διάβολο, αν το πιστέψετε εσείς οι ίδιοι, μόνο τότε θα ξεκινήσετε να χτίζετε την απόδρασή σας. Από την όποια κατάσταση σας πνίγει. Τίποτα. Ανοίγω κάρτες εκεί, διλήμματα, σπαθιά. Γιατί, δεν ξέρω το γιατί. Οκ. Εντάξει, επιτέλους. Λίγο να ανοίξει ξανά, άλλη μία φορά. Που σημαίνει εδώ, με το 2 μπαστούνι, ότι αν αναφέρεται σε αισθηματικό το θέμα για το οποίο παρακολουθείτε το άνοιγμα, ναι, θα περάσετε διαπυρός και σιδήρου, αλλά θα έχετε ένα πολύ καλό αποτέλεσμα στο τέλος, μελλοντικά. Μη μου ζητήσετε να το προσδιορίσω, γιατί δεν υπάρχουν χρόνοι. Επειδή έχουμε ένα διάρρη εδώ, να σας πω, σε 2 μήνες, ας δώσω αυτό το περιθώριο. Λοιπόν, μία απόφαση θα πάρθει, η οποία δυσκολεύει κάποιον από τους δυο σας, αναφορικά με το αισθηματικό τώρα λέω, έτσι. Αλλά τελικά θα πάρθει αυτή η απόφαση και θα έχετε μία πολύ θετική εξέλιξη. Τώρα, αναφορικά με τα επαγγελματικά σας, εδώ επειδή έχουμε μπαστούνια που είναι κάρτες δημιουργικότητας, μπορεί να δείχνει τη στιγμή που να έχετε περάσει μία φάση που νιώθετε ότι τίποτα δεν κινείται, τίποτα δεν αλλάζει, όλα πλέον είναι βαρετά, ας το πούμε έτσι, και μέσα σας καίγεστε για να ξεκινήσετε να βγείτε στη δράση. Έρχεται η στιγμή, παιδιά, εδώ με αυτή την κάρτα, να ξέρετε. Έτσι. Οπότε, ό,τι και αν είναι, είτε επαγγελματικό είτε αισθηματικό, θα έχετε μία πολύ θετικότατη εξέλιξη. Επίσης θα έχετε προστασία. Και αυτό είναι πολύ σημαντικό, γιατί η αυτοκράτηρα είναι το αρχέτυπο της μητέρας και είναι η προστασία. Και φυσικά σας το εύχομαι ολόψυχα. Μας ταλαιπώρησε λίγο, αλλά εντάξει, το καταφέραμε να έχουμε ένα θετικό αποτέλεσμα. Πω. Ζωηρές οι κάρτες, είναι πολύ καινούριες ακόμα και γλιστρούν. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το τρίτο μας άνοιγμα, εύχομαι και ελπίζω να είστε όλες και όλοι καλά. Πάμε να δούμε το δικό σου προσωπικό άνοιγμα. Κάρτα βάσης η εγκράτεια.
αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας είναι με το ζώδιο του τοξότη, αλλά όπως το έχω πει πάρα πολλές φορές, δεν είναι ο τοξότης αυτός που ακούμε διαρκώς έτσι κάποια χαρακτηριστικά, τα οποία απόλυτα ταιριάζουν με τον υπότι μπαστούνι που συνδέεται με το ζώδιο του τοξότη. Δηλαδή η χαρά για τη ζωή κλπ. Ο παρορμητισμός, το πάθος, ο ενθουσιασμός και η περιπέτεια. Εδώ έχουμε την ανώτερη μορφή του τοξότη, έχουμε ηρεμία, έχουμε μετριοπάθεια. Είναι μια κάρτα που δεν έχει δράση σε καμία περίπτωση. Ίσα ίσα συμβουλεύει και το αντίθετο, να μην, αν μια κατάσταση έτσι σας δυσκολεύει, να μην κάνετε τίποτα και να περιμένετε να εξελιχθεί και μετά να αποφασίσετε πώς θα δράσετε. Είναι επίσης μια κάρτα που αναφέρεται πάρα πολύ σε συνεργασίες, είναι πολύ θετική για τις συνεργασίες και ακόμη στις ανθρώπινες σχέσεις συμβουλεύει να βρίσκετε τη χρυσή τομή, να μην τραβάτε τα άκρα και να προσπαθείτε και ότι μπορεί να χρειάζεται να κάνετε και κάποιους συμβιβασμούς. Βασίλισσα Πεντάκτηνο. Η πιο σταθερή από όλες τις βασίλισσες, εδώ έχουμε το ζώδιο του εγώκερο. Είναι ένας άνθρωπος που πραγματικά μπορεί να λύνει με πολύ μεγάλη ευκολία τα θέματα της καθημερινότητας, δουλεύει σκληρά, θέλει να έχει καλά οικονομικά και όταν δεν τα έχει τα αναζητά, δηλαδή βρίσκει τους τρόπους, έτσι, μέσα από την εργασία της, δεν περιμένει και τίποτα έτοιμο. Είναι ο άνθρωπος βράχος για τους ανθρώπους της. Πάντως, αν σας ενδιαφέρει κάτι επιχειρηματικό, κάποιο έτσι επαγγελματικό, οικονομικό θέμα, να ξέρετε ότι πολλές φορές η Βασίλισσα Πεντάκτηνο σηματοδοτεί τη στιγμή που θα αρχίσετε να έχετε αποτελέσματα και μάλιστα θετικά αποτελέσματα. Και άλλη μία Βασίλισσα, μάλιστα. Βασίλισσα Κούπα, εδώ έχουμε το ζώδιο του Καρκίνου. Είναι η Βασίλισσα της αγάπης βεβαίως, έτσι. Είναι η Βασίλισσα της αγάπης, της αληθινής αγάπης όπως το λέω πάντα. Σε αγαπώ όπως είσαι γι' αυτό που είσαι. Όριμο συναίσθημα, συναισθηματική στήριξη πάρα πολύ στους ανθρώπους της. Όμως εγώ θα σας πω έτσι μία αίσθηση που έχω εδώ με τις 3 πρώτες καρτούλες σας, ότι μπορεί να κάνετε πάρα πολύ υπομονή για κάποιο θέμα. Μπορεί αυτό να είναι αισθηματικό. Μπορεί να είναι και επαγγελματικό. Δεν το ξέρω. Εδώ αναφέρομαι στην πρώτη κάρτα. Και έρχεται η Βασίλισσα Πεντάκτηνο και η Βασίλισσα Κούπα να σας βάλουν κάποια πολύ σημαντικά ερωτήματα ή να σας δώσουν μία διαφορετική, αν θέλετε, κατεύθυνση. Η Βασίλισσα λοιπόν Πεντάκτηνο ρωτάει: φροντίζετε τον εαυτό σας στο πρακτικό, πώς να την πω τη λέξη, έτσι σε ένα ρεαλιστικό επίπεδο, δηλαδή το σώμα σας, οτιδήποτε φορά το φυσικό κόσμο γύρω μας, έτσι, το σώμα σας, τη διατροφή σας, αν στα οικονομικά σας ας πούμε είστε ευχαριστημένοι με αυτά που λαμβάνετε ή χρειάζεστε κάτι παραπάνω και εσείς απλά κάνετε υπομονή. Και σας λέει επίσης ότι πρέπει να βάλετε σε πρώτη προτεραιότητα εσάς. Και αντίστοιχα την ίδια συμβουλή σας δίνει και η Βασίλισσα Κούπα. Γιατί σας λέει ότι για να μπορέσεις να αγαπηθείς απόλυτα με τον τρόπο της Βασίλισσας της συγκεκριμένης, δηλαδή σε αγαπώ όπως είσαι γι' αυτό που είσαι, θα πρέπει πρώτοι εσείς να δείτε, να αναγνωρίσετε μέσα σας και τις θετικές και τις αρνητικές πτυχές του εαυτού σας. Και μέσα από αυτό θα μπορέσετε, έτσι, αν αποδεχτείτε και αγαπήσετε αυτό που είστε όπως είστε, τότε η ζωή σας θα αλλάξει πραγματικά. Πάμε να δούμε παρακάτω τι άλλο θα δούμε. Μάλιστα, 6 κούπα.
Παιδιά, εδώ έχουμε την κάρτα της επανασύνδεσης. Τώρα, δεν ξέρω αν φυσικά και δεν πιστεύω ότι όλοι όσοι παρακολουθείτε αυτό το άνοιγμα ενδιαφέρεστε για μια επανασύνδεση, έτσι. Χωρίς να το αποκλείω κιόλας. Είναι μια κάρτα που για όσους δεν ενδιαφέρεστε για επανασύνδεση, συνδέεται με αναμνήσεις, με όμορφες αναμνήσεις. Με στιγμές που έχουμε ζήσει στη ζωή μας και νιώθουμε εκεί έτσι πολύ θετικά συναισθήματα, ασφάλεια, σταθερότητα, αυτή την αίσθηση έτσι της αγκαλιάς που σε κλείνει μέσα της και νιώθεις υπέροχα. Πολλές φορές λοιπόν στη ζωή μας όταν συναντούμε δυσκολίες ανατρέχουμε σε αυτές τις στιγμές. Η κάρτα βέβαια λέει ότι χρειάζεται πολύ καλή ισορροπία, γιατί πολλές φορές έχουμε και την τάση άνθρωποι να ωρεοποιούμε το παρελθόν μας. Εδώ λοιπόν θέλει πολύ καλή ισορροπία αν είστε σε αυτή τη φάση που σκέφτεστε, ας πούμε, μπορεί να περνάτε μια δυσκολία και σκέφτεστε «Αχ, τι καλά που ήταν τότε». Δείτε όλες τις παραμέτρους όμως του τότε. Ακόλουθος πεντάκτηνο. Εδώ έχουμε ένα καινούριο ξεκίνημα, το οποίο μπορεί να σκέφτεστε να κάνετε σε κάθε τομέα, οτιδήποτε. Δηλαδή, μπορεί να έχετε κάνει μια καινούργια αισθηματική γνωριμία. Βήμα το βήμα. Αυτό συμβουλεύει η κάρτα, έτσι. Μην κάνετε βιαστικές κινήσεις, μην περιμένετε ότι θα εξελιχθεί πάρα πολύ γρήγορα η κατάσταση, γιατί δεν πρόκειται. Όταν έχουμε πεντάκτηνα, όλα πάνε πολύ αργά, αλλά πάνε και σταθερά, παιδιά. Έτσι, κάτι κερδίζουμε, κάτι χάνουμε, πάντα έτσι πάει. Λοιπόν, και στα επαγγελματικά, αν θέλετε να κάνετε ένα καινούριο ξεκίνημα, αν θέλετε να δείτε οτιδήποτε μπορεί να είναι και επαγγελματικό, η κάρτα σας συμβουλεύει να έχετε τις απαραίτητες γνώσεις και αν δεν τις έχετε να τις αποκτήσετε και δεν θα το γλιτώσετε το καινούριο ξεκίνημα εσείς. Τι ωραία κάρτα, αγαπημένη μου, είναι ο τρελός. Δεν το γλιτώνετε το ξεκίνημα. Πάρα πολύ ωραία εξέλιξη, παιδιά. 3 κούπα. Μέσα λοιπόν από αυτή την πολύ θετική εξέλιξη πιστεύω ότι εδώ το μήνυμα της κάρτας είναι ότι θα σας φέρει χαρά όλο αυτό. Το καινούριο ξεκίνημα στη ζωή σας θα σας φέρει πολύ μεγάλη χαρά. Θα νιώσετε έτσι ότι κάπως σαν να σας χαμογελάει η ζωή, στην ουσία εσείς θα χαμογελάτε στη ζωή και θα νιώθετε και πρέπει να νιώθετε απέραντη ευγνωμοσύνη για όλα όσα, για το δώρο της ζωής πρωτίστως και μετά για οτιδήποτε άλλο. Βλέπω πάρα πολύ ωραίες εξελίξεις και χαίρομαι πάρα πολύ. Ό,τι και αναφορά αυτό, έτσι, είτε αισθηματικά είτε επαγγελματικά, ό,τι. Δεν έχουμε σαφή ένδειξη. Εκτός από την κάρτα της επανασύνδεσης, η οποία σας είπα, μια χαρά μπορεί να σημαίνει ότι κάνετε μία στροφή στο παρελθόν και βλέπετε ότι εκεί νιώθατε καλύτερα. Εδώ έχουμε μία, έτσι πάλι, αρχίσαν τα ζόρια ρε παιδιά, τι γίνεται πάλι. 5 σπαθί. Τώρα δεν ξέρω αν αναφέρεται σε μία ιστορία, σε μία υπόθεση που εσείς δώσατε μάχη και δεν τα καταφέρατε να την κερδίσετε αυτή τη μάχη και μπορεί να νιώθετε ότι έχετε αποχωρήσει τιμένες ή τιμένοι. Η κάρτα λέει πάντως ξεκάθαρα να ξέρετε ότι σε κάθε πόλεμο δεν υπάρχουν νικητές και νικημένοι, γιατί όλοι κάτι κερδίζουν και όλοι κάτι χάνουν. Και αν δεν μπορείτε να κερδίσετε αυτή τη μάχη, καλό είναι να την αφήσετε στην άκρη και να μην σπαταλάτε την πολύτιμη ενέργειά σας. Τι έχουμε εδώ? 9 κούπα. Πάρα πολύ ωραία κάρτα, παιδιά, εδώ. Είναι μια πραγματικά πάρα πολύ ωραία κάρτα, γιατί το 9 κούπα είναι μια κάρτα χαράς, αυθονίας και συναισθηματικής πληρότητας. Το να φτάσει κάποιος στο σημείο να νιώθει καλά όπως είναι για αυτό που είναι, με αυτά που έχει πετύχει, όλο αυτό είναι πραγματικά συγκλονιστικό, έτσι, δηλαδή το να νιώθουμε μέσα μας καλά, πλήρης, με αγάπη εαυτού και βεβαίως, συγγνώμη, και σε ένα επίπεδο
αναφορικά και με φίλους και με παρέες. Απλώς δεν είναι ένδειξη για σχέση εδώ, γιατί είναι Νιάρη, συνδέεται με τον ερημίτη της Μεγάλης Αρκάνας και συνήθως έχει να κάνει με το ατομικό και όχι με το θέμα ενός ζευγαριού, ας πούμε. Είναι όμως μια καταπληκτική κάρτα και πραγματικά σας εύχομαι να έρθετε ως εδώ, να υπάρξει αυτή η εξέλιξη και να φτάσετε μέχρι εδώ, γιατί μετά φυσικά εννοείται ότι μπορεί στη ζωή σας να έρθουν τα πάντα και οι καλές σχέσεις και τα πάντα όλα. Όσο πιο καλά νιώθουμε με τον εαυτό μας και όσο πιο πλήρης, τι σας είπα τώρα, μάντης είμαι, νάτα, έρχεται και η καινούρια αγάπη, παιδιά, στη ζωή σας και έρχεται με πάρα πολύ ωραίες ενέργειες, γιατί στη συγκεκριμένη ταρό απεικονίζεται και ως άσος κούπα, με την κούπα, αλλά εδώ το χέρι αυτό που απλώνεται και έχει την καρδούλα είναι και η κάρτα, είναι ο άσος πεντάκτηνο, έτσι απεικονίζει το άσος πεντάκτηνο. Εδώ λοιπόν έχουμε ένα συνδυασμό καταπληκτικό, το συναίσθημα με τη σταθερότητα. Γιατί τα πεντάκτηνα πάντοτε θέλουν ένα πολύ ασφαλές και σταθερό περιβάλλον προκειμένου να μπορέσουν να δώσουν τα μέγιστα, έτσι, και να λειτουργήσουν. Άρα λοιπόν θα κάνετε ένα καταπληκτικό καινούριο ξεκίνημα με πολλά υποσχόμενο. Επίσης βέβαια να συμπληρώσω εδώ ότι όσες και όσοι μπορεί να είστε σε μία σχέση που είστε μια χαρά, έτσι, και να μην σας ενδιαφέρει όλο αυτό. Μπορεί να μιλά για ένα καινούριο ξεκίνημα που το έχουμε δει, όλο το καινούριο ξεκίνημα έχουμε δει, που μπορεί να είναι κάτι στα καλλιτεχνικά, ή σε οτιδήποτε, μια και έχουμε αυτό το συνδυασμό εδώ και μια και έχουμε και τον ακόλουθο πεντάκτηνο, σε οτιδήποτε αφορά στο φυσικό κόσμο γύρω σας, έτσι, δηλαδή ένα χόμπι, μια δουλειά, σπουδές, τα πάντα όλα. Έχετε ένα εξαιρετικό άνοιγμα και σας το εύχομαι ολόψυχα. Αγαπημένες και αγαπημένοι, εδώ ολοκληρώσαμε και αυτό μας το άνοιγμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.